τον πρόεδρο του συλλόγου. Είναι ψηλός και αδύνατος, με μακριά κοτσίδα. Και ξέρετε για ποιον μιλώ. Τον Άκη του Λονίδα. Είναι παιδί κοινωνικό. Αγαπητός σε όλους. Με τους ανθρώπους του Θεού, αλλά και με τους διαόλους. Δεν κάθεται στον κόλλο. Γυρίζει όλη μέρα. Και στο μυαλό του κουβαλά πολλά καντάρια τρένα. Δεν έχει ανάγκη από δουλειά. Τη φαμελιά να ζήσει. Το μέλλον του πολύ καλά έχει εξασφαλίσει. Για όσους δεν το ξέρετε, θα το επαναλάβω, πως έχει κάνει πεθερό μεγάλο εργολάβο. Από παντού του τρέχουνε, σαν το νερό τα όβολα. Εκείνη και πιο πλούσιος, ακόμα και από τον Τόβολα. Στον κλάδο των κατασκευαστών διαθέτει εμπειρία. Μεγάλη σαν τον άκτορα έκανε εταιρεία. Στη δούλεψή του βλέπετε έχει 40 κτίστες. Στον Άη Γιώργη ακούστηκε θα φτιάξει ουρανοξύστες. Όλοι εσείς πιστεύετε ότι σκληρά δουλεύει, μα με φίλους και με πρόεδρους όλο περιοδεύει. Όλη τη μέρα προβατεί, κάνει δημόσιες σχέσεις και αν σου την κάνει τη δουλειά, εμένα να με χέσεις. Βλέπετε είναι αλέμαρος. Πολλά έχει αναλάβει. Και τρέχει πανικόβλητος, μήπως και τα προλάβει. Για φανταστείτε ωραία παιδιά, να αναλάβαινε, να θάψει πεθαμένους. Για κάνα μήνα άθαυτους θα άφηνε τσουκαημένους. Δεν ξέρω αν θα κατάφερνες πεθαμένους να χώσεις. Μα εδώ είναι το φόρτε σου. Εδώ. Να κάνεις εκδηλώσεις.